Για να χρυσώσουν το χάπι, οι αλήτες υπότες του Πενταγώνου το προσφέρουν τελευταία σε διαδραστική βερσιόν και καλά. Ο Πρεζάκιας ο Ποντικοχέρης μπορεί να επιλέξει σε ποιο διαδικτυακό τόπο θα μπει να λοβοτομηθεί. Έχει εκατομμύρια επιλογές στο ίντερνετ, την εξής μία Facebook. Η ψηφιακή φάρμα των ζώων, η μεγαλύτερη τράπεζα ξεπλήματος προσωπικών δεδομένων, με το πιο έξυπνο δόλωμα, την εθελοδουλεία. Όλες οι βορειοαφρικανικές επαναστάσεις που καταλήγουν μία-μία σε στρατιωτική χούντα από το Facebook συντονίστηκανε για να έχει μια πλήρη εικόνα ο στρατός για τα αντίθεσα και απροσάρμοστα facebookάκια. Η φιλία είναι πάνω απ' όλα στην ψηφιακή κόλαση. Εγώ έχω εκατομμύρια φίλους βιβλιομούριδες χωρίς να έχω μπει ποτέ στο Facebook. Δεκάδες μαϊμουδοπανούσιδες προσφέρουν τη φιλία τους στην πιο γκλαμουράτη απάτη όλων των εποχών. Πουλάς μούρι στον εαυτό σου, τζάμπα, υποτίθεται τζάμπα, πληρώνοντας όμως στην πραγματικότητα με τον πανάκριβο και πολύτιμο ελεύθερο χρόνο σου. Fast food, πορνεία, ελευθερία. Με την τελευταία την ελευθερία να υπάρχει μόνο ως φωτεινή επιγραφή στη σημαία των ταξιτζίδων. Βρε είναι γλυκό το hot dog της αμαρτίας. Το Facebook μου ροκανίζει τη ζωή, αυτή τη γλυκά της παρτουζομαλακίας. Λίγο πολύ όλοι την έχουμε γευτεί.